επισημαίνοντας πως ανοίγει ουσιαστικά ο δρόμος για χιλιάδες δανειολήπτες να διεκδικήσουν και να εισπράξουν τα χρήματά τους. Μπορεί, υπογράμμισε ο κ. Μπαρτζόκης, το ποσό επιστροφής να μην είναι ιδιαίτερα μεγάλο. Στην περίπτωση αυτή όμως αποτελεί τον οδηγό για το τι πρέπει να ακολουθήσει, καλώντας όλες τις τράπεζες να κάνουν το ίδιο, αφού τα ελληνικά δικαστήρια έχουν κρίνει ως παράνομα και καταχρηστικά τα έξοδα φακέλου. Για πρώτη φορά στη χώρα μας επιστράφηκαν έξοδα φακέλου για καταναλωτικά δάνεια και συγκεκριμένα για αγορά αυτοκινήτου ύψους των 200 ευρώ σαν δανειολήπτη. Αυτό βέβαια ξεκίνησε από την περιοχή της Λάρισσας, είναι πανελλήνια πρωτοτυπία, διότι η τράπεζα οικειοθελώς, φυσικά έχοντας την αίτησή μας και γνωρίζοντας το νομικό καθεστώς, και επέστρεψε αυτά τα έξοδα. Καλούμε εδώ πέρα, εκτός αυτής της συγκεκριμένης τράπεζας που είναι η εμπορική και οι άλλες τράπεζες, να προχωρήσουν οικειοθελώς στην καταβολή των εξόδων φακέλων πίσω στους δανειολήπτες. Η περίοδος η οποία ισχύει και στην νομική επιστήμη είναι 20 ετία, διότι θεωρούνται αχρεωστήτως καταβληθέντα, και καλούμε και τις άλλες τράπεζες να πράξουν το ίδιο. Την ίδια ώρα καλεί και τους δανειολήπτες να ζητήσουν άμεσα την επιστροφή των χρημάτων τους και σε περίπτωση άρνησης να διεκδικήσουν με μαζικές αγωγές τα ποσά που κατέβαλαν ως προμήθεια.